Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλό απόγευμα. Εδώ είμαστε λοιπόν και σήμερα. Παρά θα δούμε και θα σχολιάσουμε την τοπική επικαιρότητα, πολλά και σημαντικά. Αυτά τα οποία θα εστιάσουμε την προσοχή μας σήμερα. Το πρώτο μέρος της εκπομπής θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε με αφορμή βεβαίως την συνέντευξη τύπου, την κοινή συνέντευξη τύπου, την οποία παραχώρησαν σήμερα φορείς, συλλογικότητες, με αφορμή τις κάποιες ανώνυμες καταγγελίες, οι οποίες έχουν δημιουργήσει προβλήματα στα μέλη της αντιφασιστικής κίνησης Μαγνησίας. Και βεβαίως καλούμαστε όλα αυτά να τα συζητήσουμε εν μέσω των εξελίξεων που παρακολουθούμε όλοι τις τελευταίες ημέρες και με το θέμα του κρατουμένου, του Νίκου του Ρωμανού, και με το θέμα των εκδηλώσεων και κινητοποιήσεων που πραγματοποιούνται ανά την Ελλάδα. Και βεβαίως να πούμε ότι από το μεσημέρι είναι υποκατάληψη η Βρυτανία του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Και βεβαίως βλέπουμε ότι όλα αυτά θα συνεχιστούν τουλάχιστον μέχρι και το ερχόμενο Σάββατο, όπου είναι η επέτειος από την στιγνή δολοφονία του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου. Και όλα αυτά βεβαίως δημιουργούν ένα σκηνικό που, αν μη τι άλλο, περικλεί και αρκετά πολιτικά μηνύματα σε αυτές τις δύσκολες ημέρες, τα δύσκολα χρόνια που διανύουμε, τα χρόνια του μνημονίου, όπως συνεχίζουμε κι εμείς να λέμε από αυτό το βήμα. Μαζί μας είναι ο κύριος Νίκος Κανελής. Είναι μέλος της αντιφασιστικής κίνησης Μαγνησίας, δημοτικός σύμβουλος Βόλου με την παράταση των δρόμων συνεργασίας και ένας άνθρωπος ο οποίος φαίνεται ότι μέσω της ανώνυμης αυτής της καταγγελίας στοχοποιείται. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Θυμίζω ότι δεν είναι ο πρώτος, είναι ουσιαστικά ο δεύτερος. Ο πρώτος ο οποίος είχε δεχτεί μια ανάλογη κλίση ήταν ο Στέφανος Ομολόχας. Να τον καλησπερίσουμε λοιπόν, τον ευχαριστήσουμε που βρίσκεται εδώ. Καλησπέρα κύριε Κανελή. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κύριε Κανελή, αυτό βεβαίως ήταν μια αφορμή για την συνέντευξη τύπου την οποία πραγματοποιήθηκε σήμερα. Εκφράζεται πλέον η κοινή συμπόρευση όλων των δυνάμεων που βρίσκονται κόντρα σε αυτό το οποίο βιώνουμε τα τελευταία χρόνια. Ναι. Με την άνοδο του φασισμού στη χώρα μας, με τη Χρυσή Αυγή, με όλη αυτή την παρέα μπας περιπτώσει που δημιούργησε και συνεχίζει να δημιουργεί πολλά προβλήματα. Είστε ένας άνθρωπος ο οποίος στοχοποιείται. Ναι, εγώ νομίζω... Πιστεύετε ότι αυτό είναι προβοκατόρικο, δηλαδή είναι μια καλωστημένη προβοκάτια όλο αυτό το οποίο συμβαίνει? Καταρχάς να πω το πώς έχουν έτσι περίπου εξελιχθεί τα γεγονότα. Βεβαίως. Γιατί η αντιφασιστική κίνηση είναι ένα μέτωπο στο οποίο συμμετέχουν πολλοί άνθρωποι, οργανωμένοι, ανένταχτοι, πολλές οργανώσεις αριστεράς. Το ΣΥΡΙΖΑ, την Ανταρσία, το ξεκίνημα στο οποίο συμμετέχω εγώ. Και έχει τα 2,5 χρόνια που λειτουργεί, έχει διοργανώσει μια σειρά από ανοιχτές εκδηλώσεις, μαζικές κινητοποιήσεις, συμμετέχει στο μαζικό κίνημα ευρύτερα ενάντια στο φασισμό και τον ρατσισμό και τη δολοφονική δράση της Χρυσής Αυγής. Στις 25 Ιουνίου, μία από αυτές τις εκδηλώσεις που οργανώσαμε ήταν στο πάρκο το οποίο βρίσκεται στη συμβολή Λόρδου Βύρονος και Περεβού. Ήταν μια εκδήλωση η οποία στην πραγματικότητα ήταν ένα ντοκιμαντέρ, μια προβολή ενός ντοκιμαντέρ αντιφασιστικού περιεχομένου. Με πολύ μεγάλη επιτυχία πρέπει να πω από τον κόσμο της γειτονιάς, με πολύ μεγάλη στήριξη από τον κόσμο της γειτονιάς και συμμετοχή όλων των ηλικιών, μεγαλύτεροι, μικρότεροι, γυναίκες με καρότσια, παιδιά, γέροι, νέοι, ούτω καθεξής, η οποία πραγματικά δεν είχε κανένα επεισόδιο, δεν δημιουργήθηκε, κανένα πρόβλημα. Άλλωστε η ίδια η αστυνομία δεν έχει καμία κλίση, ας πούμε, από κανένα κάτοικο της περιοχής εκείνες τις ημέρες. Λίγους μήνες μετά μαθαίνουμε ότι υπάρχει μια ανώνυμη καταγγελία, στάλθηκε με γράμμα στις εισαγγελικές αρχές, οι οποίες παραγγείλανε στην αστυνομική διεύθυνση να διερευνήσει αν υφίσταται τέτοιο γεγονός, η οποία μας κατηγορεί την αντιφασιστική κίνηση Μαγνησίας και αναφέρει και ονόματα όχι μόνο το δικό μου μέσα, αλλά και άλλων ανθρώπων από το Βόλο, για εντελώς απίστευτα πράγματα, αβάσιμα, ψεύτικα και κατασκευασμένα, όπως το γεγονός ότι ισχυρίζονται ότι τρομοκρατούσαμε τη γειτονιά για να έρθει οπωσδήποτε στην εκδήλωση. Πρόκειται για κάτι αστείο, αν δεν ήταν τόσο σοβαρό μέσα στις σημερινές συνθήκες. Η αντιφασιστική κίνηση είναι γνωστό ότι όλο αυτό το διάστημα αναπτύσσει όλη αυτή τη δραστηριότητα, έτσι όπως γράφουμε και στην ανακοίνωση την οποία εκδώσαμε πριν λίγες μέρες, με το πρόσωπό μας ανοιχτό, μας ξέρει όλη η κοινωνία στο φως της ημέρας, υπερασπιζόμενη τα δημοκρατικά δικαιώματα του λαού μας,
αγωνιζόμενοι κι εμείς μέσα στα πλαίσια ενός κινήματος αλληλεγγύης, γιατί παίρνουμε μέρος σε τέτοιες δράσεις, διοργανώνουμε τέτοιες δράσεις όπως είναι η συλλογή τροφίμων και διανομή τους σε οικογένειες που τα έχουν ανάγκη. Και αυτό το οποίο βλέπουμε είναι μια κατασκευασμένη, αν το θέλετε, ανώνυμη καταγγελία, η οποία κατά τη γνώμη μας προέρχεται από ακροδεξιούς εγκεφάλους, δεν ξέρουμε από ποιον ακριβώς, η οποία έχει ένα και μοναδικό στόχο, το να φοβήσει τον κόσμο ο οποίος αγωνίζεται για μια καλύτερη ζωή. Εμείς και στη σημερινή συνέντευξη τύπου, η οποία πραγματικά έδωσε αυτό το μήνυμα ενός δυνατού μετώπου όλων των δυνάμεων του κινήματος ενάντια σε αυτή την προσπάθεια κατατρομοκράτησης, απαντάμε σε αυτούς τους κυρίους ότι δεν φοβόμαστε, δεν τρομοκρατούμαστε και δεν πρόκειται να σταματήσουμε τη δράση μας, γιατί θεωρούμε ότι αυτή πατάει απάνω, εκφράζει, αν το θέλετε, το δίκαιο της συντριπτικής πλειοψηφίας του λαού μας. Όπως είπατε κι εσείς, δεν πρόκειται για ένα μεμονωμένο περιστατικό. Όχι. Δεν αφορά μόνο. Δεν είναι μόνο τέτοιες καταγγελίες όπως ήταν η περίπτωση του συναγωνιστικού συντρόφου του Στέφανου του Μολόχα από την Ανταρσία πριν από λίγο χρονικό διάστημα, αλλά και αντίστοιχες κλήσεις οι οποίες συνεχίζονται αυτή τη στιγμή προς άλλους αγωνιστές. Αλλά είναι ένα συνολικό περιβάλλον, το οποίο αυτή τη στιγμή, μια συνολική πολιτική την οποία αυτή τη στιγμή εκπορεύεται από την ίδια την κυβέρνηση. Τι λέει αυτή η πολιτική? Ότι επειδή η πλειοψηφία του κόσμου δεν αποδέχεται τα μέτρα τα οποία παίρνω, την πολιτική την οποία ασκώ, που ξέρουμε ποια είναι, αυτή η οποία οδηγεί στη φτώχεια και στη δυστυχία το λαό μας, γι' αυτό το λόγο προχωράει η κυβέρνηση στην περιστολή δημοκρατικών δικαιωμάτων, στην ένταση της καταστολής. Υπάρχει ένας οξυνόμενος αυταρχισμός και αυθαιρεσία από την πλευρά, ας πούμε, της κυβέρνησης και αστυνομικών ή δικαστικών αρχών, και το βλέπουμε αυτό να εκφράζεται, ας πούμε, σε μια εντελώς απαράδεκτη βία ενάντια στα κινήματα, από τις σκουριές, να το πω έτσι, μέχρι και κάθε εργατικό αγώνα ή αγώνα του λαού ο οποίος διεκδικεί κάτι καλύτερο. Η απάντηση από την πλευρά της κυβέρνησης είναι η καταστολή, ακριβώς επειδή αυτή η πολιτική την οποία εφαρμόζει δεν περνάει. Και να κάνω και μια παρέμβαση σε αυτό το οποίο λέτε, κύριε Κανελή. Έχουμε ένα παράδειγμα χθεσινό. Μόλις χθες, να μην αναφέρομαι τα παραδείγματα, γιατί είναι πάρα πολλά. Μόλις χθες γιορτάζονταν η Παγκόσμια Μέρα Ατόμων με Αναπηρία. Είδαμε την απάντηση της αστυνομίας. Και η απάντηση της κυβέρνησης ήταν: δεν φτάνει που αυτοί οι άνθρωποι έχουν τα προβλήματά τους, τους τσακίσανε και στο ξύλο. Δηλαδή δεν μπορούσαν να αντιδράσουν ούτως ή άλλως, λόγω των προβλημάτων, ιδιαιτεροτήτων από που αντιμετωπίζουν, φάγανε και το ξύλο έτσι για να. Η ίδια είναι η αντιμετώπιση. Νομίζω ότι όλα αυτά δίνουν υπάρχει μια συνέχεια ανάμεσα σε όλα αυτά τα γεγονότα. Δεν είναι περιστατικά ασύνδετα μεταξύ τους. Όπως και η αντιμετώπιση απέναντι στον Νίκο Ρωμανό. Γιατί το ζήτημα, ας πούμε, στην προκειμένη περίπτωση που αναφέρθηκε και πριν και σήμερα γίνεται διαδήλωση, το Σάββατο γίνεται διαδήλωση στη μνήμη του Γρηγορόπουλου, αλλά προφανώς συνδέεται και με το όσα συμβαίνουν αυτή την ώρα, είναι το δικαίωμα ενός ανθρώπου, ο οποίος έχει καταδικαστεί κατά τα άλλα για τις πράξεις του, λοιπόν, να έχει τη δυνατότητα να σπουδάσει. Αυτό συζητάμε. Και η κυβέρνηση, επιδιώκοντας την ένταση, επιδιώκοντας, αν το θέλετε, την πρόκληση του κινήματος, παίζει με τη ζωή αυτού του ανθρώπου, γιατί είναι οριακές οι καταστάσεις. Είναι στην 25η μέρα της απεργίας πείνας, επιδιώκοντας, κατά τη γνώμη μου, να εμφανίσει έναν φανταστικό εχθρό και να συσπυρώσει σε μια λογική φόβου τα πιο συντηρητικά στρώματα της κοινωνίας, ποντάροντας στην ένταση την οποία προανέφερα, σε μια λογική ότι θα ξεφύγουν τα πράγματα από τον έλεγχο και ότι μπορεί να έχουμε, ας πούμε, επεισόδια, ταραχές κλπ. Τα οποία επιδιώκει στη συνέχεια να τα χρησιμοποιήσει για να αποπροσανατολίσει τον κόσμο από το τι γίνεται σήμερα στην πραγματικότητα. Και αυτό το οποίο γίνεται είναι ότι στο όνομα του τέλους του μνημονίου, του success story, της σκληρής διαπραγμάτευσης και όλα αυτά τα ωραία παραμύθια τα οποία έχουμε ακούσει, ετοιμάζονται να συνεχίσουν να περάσουν ένα νέο προϋπολογισμό λιτότητας, ετοιμάζονται να συνεχίσουν την ίδια ακριβώς πολιτική, να τσακίσουν ακόμα περισσότερο τις συντάξεις και τα δικαιώματα, να διαλύσουν το δικαίωμα στην απεργία και το συνδικαλισμό, να βυθίσουν ακόμα περισσότερο το λαό μας στη φτώχεια και στη δυστυχία. Αυτό κάνουν και γι' αυτό το λόγο είναι που προσπαθούν να δημιουργήσουν αυτό το κλίμα έντασης, στο οποίο νομίζω η μόνη απάντηση μπορεί να έρθει από τον ίδιο τον κόσμο, στο δρόμο, μαζικά, οργανωμένα, συσπυρωμένα, περιφρουρημένα θα έλεγα εγώ, χωρίς να τσιμπάμε σε προβοκάτσιες οι οποίες πιθανά να στηθούν τις επόμενες ημέρες. Έχουμε άλλωστε και παραδείγματα εδώ πέρα προαναγγελίας προβοκάτσιας στην πόλη μας. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Τα έχουμε συζητήσει, προερχόμενα από τον ίδιο τον Δήμαρχο. Λοιπόν, αλλά νομίζω ότι σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει ο κόσμος να σκεφτεί ότι εδώ πέρα τελικά ή
θα κερδίσει μια κυβέρνηση η οποία έχει αποδείξει το πού πηγαίνει τα πράγματα, ή ο κόσμος θα ανατρέψει τόσο αυτή την κυβέρνηση όσο και την πολιτική την οποία ακολουθεί. Μάλιστα. Κύριε Κανελή, πώς σκέπτεστε να απαντήσετε? Βέβαια, όπως εσείς ισχυρίζεστε, θα καταπέσει αυτό το σκεπτικό της ανώνυμης καταγγελίας, αλλά κανείς δεν αποκλείει ότι μπορεί να συνεχιστεί αυτή η διαδικασία προκειμένου να σας έχουν, να το πω έτσι απλά και λαϊκά, στην τζίτα. Ναι. Κατά τη γνώμη μου, αυτή η προανακριτική τέλος πάντων διαδικασία που βρίσκεται σε εξέλιξη δεν μπορεί να σταθεί και να φτάσει ποτέ σε κανένα δικαστήριο. Μάλιστα. Είναι ανυπόστατη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όλη η γειτονιά, και πραγματικά υπάρχουν εκατοντάδες άνθρωποι οι οποίοι παρακολουθήσαν και συμμετείχαν σε αυτή την εκδήλωση, μπορούν να μιλήσουν για του λόγου του αληθές. Εμείς τις προηγούμενες ημέρες με την ανακοίνωση που εκδώσαμε σαν αντιφασιστική κίνηση, αλλά και σήμερα σαν οργανώσεις, κόμματα της αριστεράς, γιατί στη συνέντευξη τύπου που κάναμε το πρωί ήταν σχεδόν όλο το φάσμα, της αριστεράς της πόλης μας. Ο ΣΥΡΙΖΑ, η Ανταρσία, κινήσεις, συνελεύσεις, η δημοτική κίνηση στην οποία συμμετέχω και εγώ, το δίκτυο για τα κοινωνικά πολιτικά δικαιώματα, το ξεκίνημα, το ΕΕΚ, Λαϊκή Συνέλευση Αγίου Νεκταρίου, ήταν σχεδόν όλη η αριστερά της περιοχής. Αυτό αποτελεί μια απάντηση. Δεν έχουμε σκοπό να κάνουμε κάτι παραπέρα σε αυτή τη στιγμή. Θεωρούμε ότι η κοινωνία η οποία μας γνωρίζει, γιατί είναι μικρή η πόλη και γνωριζόμαστε μεταξύ μας, μπορεί να καταλάβει περί τίνος πρόκειται, αλλά το μήνυμα το οποίο δίνουμε, και γι' αυτό το λόγο και σήμερα οργανώσαμε τη συνέντευξη τύπου και χαίρομαι που είμαι εδώ και έχω τη δυνατότητα να τα πω, είναι ότι δεν πρέπει κανείς να φοβηθεί. Απέναντι σε μια λογική ότι καλύτερα να μην συμμετέχεις, καλύτερα να μένεις στο σπίτι σου, γιατί διαφορετικά θα σε βρούνε τα προβλήματα, η δικιά μας η απάντηση είναι ότι ίσα-ίσα η ενεργοποίηση, η συμμετοχή σε συλλογικότητες, οποιαδήποτε επιλέγει ο καθένας, συνδικαλιστικά, πολιτικά, κοινωνικά και ούτω καθεξής, η οργάνωση μέσα από συλλογικότητες και ο αγώνας ο καθημερινός είναι ο μόνος τρόπος για να καταφέρουμε να κερδίσουμε αυτά τα οποία όλη η κοινωνία θεωρεί αυτονόητα. Η δημοκρατία, δικαιώματα στη δουλειά, δικαιώματα στη μόρφωση, μια καλύτερη ζωή, όπου δεν θα κυβερνάνε οι 500 οικογένειες που κυβερνάνε σήμερα τον τόπο. Λοιπόν, αυτό είναι το οποίο προτάσουμε και ότι κανένας δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Το κίνημα και οι οργανώσεις του στέκονται δίπλα σε κάθε αγωνιστή ο οποίος στοχοποιείται με τον έναν ή τον άλλο τρόπο και σωστά το κάνουν αυτό το πράγμα, και αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε σε όλο τον κόσμο. Εμείς δεν είμαστε κάτι διαφορετικό από αυτόν τον κόσμο που αγωνιά καθημερινά και παλεύει καθημερινά. Από τις ίδιες τάξεις έχουμε βγει κι εμείς αυτών των ανθρώπων. Λοιπόν, και τον καλούμε πραγματικά να οργανωθεί και να δώσει καθημερινά τον αγώνα του. Μάλιστα. Κλείνοντας, κύριε Κανελή, φαντάζομαι ότι αυτό το οποίο θέλετε είναι να συμμετέχει όσο γίνεται περισσότερος κόσμος και στη σημερινή πορεία, αλλά και στην πορεία του Σαββάτου. Απλώς εγώ θα βάλω μια παρένθεση, ότι θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί όσοι συμμετέχουν, προκειμένου να μην γίνει το χατήρι σε αυτούς που ουσιαστικά θέλουν να δημιουργήσουν μια διαφορετική εικόνα. Δηλαδή, να γίνουν επεισόδια και ουσιαστικά όλο το πλάνο, ας πούμε, των τηλεοπτικών καναλιών να μεταφερθεί εκεί, όχι στο νόημα των προϊόντων. Εγώ θέλω να πω πάνω σε αυτό λοιπόν ότι από τη μια θεωρώ ότι είναι δικαιολογημένη η οργή, ειδικά, ας πούμε, αν το θέλετε, των πιο νέων ανθρώπων. Όπως εκφράστηκε και πριν από 6 χρόνια, το Δεκέμβρη του 2008, όταν είχε δολοφονηθεί ο φίλος του Νίκου του Ρωμανού, ο Αλέξανδρος ο Γρηγορόπουλος, και είχε εκφραστεί με αυτόν τον τρόπο, έχει μια λογική. Ναι. Την κατανοούμε. Αλλά κατά τη γνώμη μου είναι αναποτελεσματική. Δηλαδή, μια αντιπαράθεση αυτή τη στιγμή, αν το θέλετε, με τον τρόπο με τον οποίο επιδιώκει να το κάνει η κυβέρνηση, με όλους τους μηχανισμούς, κρατικούς και παρακρατικούς που διαθέτει, μια αντιπαράθεση σε αυτό το πεδίο δεν μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Αντίθετα, μια αντιπαράθεση οργανωμένα από το μαζικό κίνημα, τόσο σε διαδηλώσεις στον δρόμο, όσο και με οργανωμένους αγώνες μέσα στους χώρους δουλειάς, σπουδών, ζωής, γειτονιές και ούτω καθεξής. Και με πολιτικό στόχο, με πολιτικό πρόταγμα, με πολιτικό όραμα. Λοιπόν, αυτού του τύπου ο αγώνας μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Εμείς δεν θέλουμε απλά την εκτόνωση της οργής. Και νομίζω ότι η απλή εκτόνωση της οργής δεν οδηγεί κάπου. Εμείς θέλουμε αυτή η οργή να αποτελέσει, αν το θέλετε, να εκφραστεί με έναν οργανωμένο, συσπηρωμένο τρόπο, λοιπόν, με στόχο συγκεκριμένο, ο οποίος αυτός ο στόχος πρέπει να είναι η αιτία η οποία γεννά όλα αυτά τα φαινόμενα και όλη αυτή τη βία και την καταστολή την οποία δέχεται η νεολαία σήμερα. Λοιπόν, αυτό σημαίνει πολιτικό κίνημα, οργανωμένο κίνημα,
Όχι το να μείνουμε στο σπίτι, όχι το να διώξουμε κόσμο από το δρόμο, να κατεβάσουμε στο δρόμο όσο το δυνατόν περισσότερους, έτσι ώστε τα συλλαλητήρια να αποκτήσουν έναν παλαϊκό χαρακτήρα, γιατί επί της ουσίας μόνον ο λαός είναι ο παράγοντας ο οποίος μπορεί να δώσει μια λύση στο αδιέξοδο το οποίο ζούμε σήμερα. Κανένας άλλος, κανένας σωτήρας. Κύριε Κανελή, εγώ συμφωνώ μαζί σας βεβαίως. Μακάρι να γίνουν έτσι τα πράγματα, θα το δούμε βεβαίως. Θυμίζουμε ότι σήμερα το απόγευμα, όπως είπαμε, υπάρχει έτσι η ώρα πορεία. Το κάλεσμα είναι στο φόλιο του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Και το Σάββατο βεβαίως, ο ίδιος χώρος την ίδια ώρα. Το Σάββατο υπάρχουν ήδη σήμερα, η πορεία καλείται, αν το θέλετε, με έναν πιο γρήγορο τρόπο. Ναι. Λόγω των εξελίξεων της απόρριψης του αιτήματος του Νίκου Ρωμανού κλπ. Το Σάββατο είναι πιο οργανωμένο, αν το θέλετε, η όλη προσπάθεια. Υπάρχουν καλέσματα από περισσότερους χώρους, αλλά και σήμερα και το Σάββατο συμμετέχουν. Μάλιστα. Και το σημαντικό είναι να υπάρχει μεγάλη συμμετοχή. Αυτό βεβαίως. Και χωρίς επεισόδια. Εγώ το λέω και το ξαναλέω βεβαίως, γιατί δεν θέλω σε καμία περίπτωση να προδικάσω εξελίξεις, αλλά θα πρέπει να το πούμε. Γιατί, ξέρετε, το λέω αυτό, γιατί υπάρχουν οι λεγόμενοι. Συνήθως οι νέοι είναι παρορμητικοί. Και είναι λογικό. Όταν, για παράδειγμα, στους νέους βλέπουμε να πνίγονται από την ανεργία τουλάχιστον 60 με 65%, ο άλλος να προσπαθεί να βρει δουλειά και να μην μπορεί να το κάνει, να έχει τελειώσει πανεπιστήμιο, να έχει κάνει μεταπτυχιακό, να έχει όλες τις απαραίτητες γνώσεις, αλλά να μην υπάρχουν θέσεις εργασίας και απέναντίας να βλέπει αυτή τη στάση της κυβέρνησης που σου μιλάει και συνήθως μας έχει έτσι δημιουργήσει και ένα πρόβλημα, δεν ξέρω, ψυχολογικό, αλλά ευτυχώς το γλιτώνουμε ακόμα, με την περίφημη ανάπτυξη που έρχεται. Ναι. Αλλά δυστυχώς, μόνο ανάπτυξη δεν έρχεται. Αν εννοούν ανάπτυξη στην ανεργία, ναι, σε αυτό ίσως είναι η πρώτη φορά που μπορώ να συμφωνήσω με το κυβερνητικό επιτελείο. Ότι ναι, όντως φέρνουν την ανάπτυξη στην ανεργία. Δεν βλέπω κάποια άλλη ανάπτυξη να έρχεται. Πέρα από το ότι δεν υπάρχει, είναι αστείο το να μιλάμε για ανάπτυξη αυτή τη στιγμή, αλλά ακόμα και αν σε κάποια φάση έχουμε κάποιο είδους, ας πούμε, σε επίπεδο δικτών μεγέθυνση της οικονομίας, ενώ έχουμε 5-6 χρόνια συρρίκνωση της οικονομίας τραγική, ακόμα και όταν θα έρθει αυτό, ο τρόπος με τον οποίο θα γίνει θα είναι επί της ουσίας, το ίδιο το λένε, μια ανάπτυξη χωρίς νέες θέσεις εργασίας, με χτυπημένους μισθούς, με χτυπημένα δικαιώματα. Γιατί εν τέλει αυτό το οποίο γίνεται σήμερα και θα γίνει και αύριο από αυτούς που κυβερνάνε, είναι το να εξυπηρετούνται πολύ συγκεκριμένα τα πολύ μεγάλα οικονομικά συμφέροντα. Οι τραπεζίτες, οι βιομήχανοι, οι εφοπλιστές, οι λεγόμενοι δανειστές, οι λεγόμενες αγορές, που δεν είναι τίποτα άλλο από ένα καρκίνωμα στην πλάτη της κοινωνίας, έτσι, το οποίο εν τέλει την οδηγεί στο αδιέξοδο και στη δυστυχία. Αυτό γίνεται σήμερα. Αντίθετα, πάνω σε αυτή την οργή, αν η οργή της νεολαίας βρει διέξοδο με έναν συγκεκριμένο στόχο, στόχο σημαίνει το να επαναφέρουμε ένα όραμα του πώς μπορεί να είναι μια άλλη κοινωνία, τι σημαίνει σήμερα το να υπάρξουν νέες θέσεις δουλειάς καλοπληρωμένες, ποιος θα τις φέρει αυτές, ποιος οφείλει να διαχειρίζεται τον πλούτο τον οποίο όλοι εμείς παράγουμε, γιατί εδώ είναι η ουσία. Αυτή τη στιγμή ο πλούτος τον οποίο παράγει η κοινωνία ιδιοποιείται από ελάχιστες οικογένειες, 500 οικογένειες στην Ελλάδα και ελάχιστες χιλιάδες διεθνώς. Αυτοί είναι οι κυφήνες, ας πούμε, οι οποίοι ζουν εις βάρος μας. Λοιπόν, νομίζω ότι αν αυτό το όραμα επανέλθει, η λέξη σοσιαλισμός δυστυχώς έχει χάσει ίσως ως ένα βαθμό λόγω της ιστορίας το νόημά τους, αλλά πρέπει να επανέλθει σαν μια κοινωνία δίκαιη, σαν μια κοινωνία η οποία θα μπορεί να εξασφαλίσει σε όλους όλα τα δικαιώματα και μια πολύ αξιοπρεπή ζωή, μια ανθρώπινη ζωή, έτσι όπως λέμε, και πρέπει να την επαναφέρουμε και πρέπει να την ξανακάνουμε όραμα. Όχι με έναν τρόπο ξύλινο, όχι με έναν τρόπο που να μην καταλαβαίνει ο άλλος το τι εννοούμε. Όταν λέμε σοσιαλισμός και μια κοινωνία δικαιοσύνης, ισότητας, χωρίς εκμετάλλευση, δεν έχει καμία σχέση, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, και αυτό που πρεσβεύω εγώ. Λοιπόν, και σαν οργάνωση και σαν ρεύμα της αριστεράς. Καμία σχέση ούτε με τον λεγόμενο σοσιαλισμό του Πασόκ που τον είδαμε που μας οδήγησε, αλλά ούτε και φυσικά με αυτό το οποίο είχαμε μέχρι το 1990 στη Σοβιετική Ένωση, ένα αντιδημοκρατικό σταλινικό καθεστώς. Ξεφύγαμε ίσως, αλλά κατά τη γνώμη μου συνδέονται αυτά τα ζητήματα και αυτά τα οποία ζούμε σήμερα σε σχέση με το όραμα του σε ποια κοινωνία θέλουμε να οδηγηθούμε. Εμείς αυτό το όραμα παλεύουμε να το ξανακάνουμε ζωντανό μέσα στην κοινωνία. Κύριε Κανελή, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μείνετε εδώ. Έχουμε και στο δεύτερο μέρος να συζητήσουμε πολύ σημαντικά πράγματα που σίγουρα θα υπάρχουν και πολλά μηνύματα να βγουν από αυτή τη συζήτηση. Πάμε διαφημίσεις.